Όταν το ανοσοποιητικό μας λειτουργεί σωστά, είναι ο πιο πιστός μας φύλακας. Ξεχωρίζει τι είναι δικό μας και τι είναι ξένο, τι πρέπει να προστατέψει και τι πρέπει να πολεμήσει. Υπάρχουν όμως στιγμές που αυτός ο μηχανισμός μπερδεύεται. Αντί να στοχεύει μικρόβια και ιούς, στρέφεται εναντίον μας. Επιτίθεται σε υγιείς ιστούς, σε όργανα που δεν έχουν κανένα πρόβλημα, δημιουργώντας μια αλυσίδα φλεγμονών που μπορεί να επηρεάσει ολόκληρο το σώμα. Αυτό ονομάζεται αυτοάνωσο νόσημα. Και σήμερα γνωρίζουμε πάνω από 80 διαφορετικές μορφές, άλλες χτυπούν ένα συγκεκριμένο όργανο, άλλες εξαπλώνονται σε πολλά συστήματα ταυτόχρονα. Η φλεγμονή είναι το πρώτο σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά. Όταν γίνεται χρόνια, αρχίζει να φθείρει ιστούς, να δημιουργεί πόνο, δυσλειτουργίες, πρίξιμο, εξάντληση. Γι' αυτό η έγκαιρη αναγνώριση των συμπτωμάτων είναι τόσο σημαντική. Βοηθά εσένα και τον γιατρό σου να χαράξετε μια πορεία που θα σε ανακουφίσει πιο γρήγορα. Ποια είναι τα πιο συνηθισμένα σημάδια? Τα αυτοάνοσα δεν εμφανίζονται με τον ίδιο τρόπο σε όλους. Υπάρχουν όμως κάποια κοινά καμπανάκια που δείχνουν ότι το σώμα βρίσκεται σε κατάσταση εσωτερικής σύγκρουσης. Προβλήματα στο πεπτικό, ξηροφθαλμία ή ξηροστομία, έντονη κόπωση, τριχόπτωση, πόνος ή δισκαμψία στις αρθρώσεις, χαμηλός πυρετός, αδυναμία στους μυς, μούδιασμα ή μυρμήγκιασμα, δερματικά εξανθήματα, ανεξήγητη απώλεια βάρους, αύξηση βάρους χωρίς προφανή λόγο. Τι προκαλεί τα αυτοάνοσα? Δεν υπάρχει ένας μόνο ένοχος. Τα αυτοάνοσα είναι συνήθως αποτέλεσμα ενός συνδυασμού κληρονομικότητας, περιβαλλοντικών παραγόντων, ορμονικών αλλαγών, στρες, διαταραχών στο μικροβίωμα του εντέρου, ιογενών λοιμόξεων, έλλειψης βιταμίνης D, παχυσαρκίας, έκθεση σε χημικές ουσίες και φυσικά της γενετικής μας προδιάθεσης. Δεν υπάρχει τρόπος να τα προλάβουμε με απόλυτη βεβαιότητα. Υπάρχουν όμως τρόποι να μειώσουμε τον κίνδυνο με ισορροπημένη διατροφή, κίνηση, καλό ύπνο, διαχείριση στρες, ήλιο και γενικά μια ζωή που στηρίζει το ανοσοποιητικό αντί να το επιβαρύνει. Τα 8 πιο συχνά αυτοάνοσα νοσήματα. Ρευματοειδής αρθρίτιδα. Η ρευματοειδής αρθρίτιδα είναι ένα αυτοάνοσο που στοχεύει τις αρθρώσεις με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Το ανοσοποιητικό, αντί να προστατεύει, αρχίζει να επιτίθεται στο λεπτό περίβλημα που καλύπτει τις αρθρώσεις. Το αποτέλεσμα, φλεγμονή, πόνος, πρίξιμο και μια αίσθηση ότι οι αρθρώσεις κολλάνε. Συνήθως ξεκινά από τα μικρά σημεία, δάχτυλα, χέρια, καρπούς, δάχτυλα ποδιών. Και όσο εξελίσσεται, μπορεί να επηρεάσει μεγαλύτερες αρθρώσεις σε όλο το σώμα. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά σημάδια είναι η πρωινή δισκαμψία. Πολλοί άνθρωποι ξυπνούν νιώθοντας ότι τα χέρια ή τα πόδια τους δεν υπακούν, σαν να έχουν κλειδώσει. Χρειάζεται χρόνος, κίνηση, ζέσταμα για να αρχίσουν να χαλαρώνουν ξανά. Η εξάντληση είναι επίσης συχνή, όχι η απλή κούραση της ημέρας, αλλά μια βαθιά, επίμονη κόπωση που δεν φεύγει με ύπνο. Η πορεία της ρευματοειδούς αρθρίτιδας συνήθως έχει κύκλους. Φάσεις έξαρσης, όπου ο πόνος και η δισκαμψία γίνονται έντονα και οι πιο απλές κινήσεις δυσκολεύουν. Φάσεις ύφεσης, όπου τα συμπτώματα υποχωρούν και το σώμα μοιάζει να ηρεμεί. Αυτή η εναλλαγή είναι χαρακτηριστική και βοηθά τους γιατρούς να αναγνωρίσουν την πάθηση. 2. Ψωρίαση. Η ψωρίαση είναι μια κατάσταση όπου το ανοσοποιητικό πατάει γκάζι εκεί που δεν χρειάζεται. Αντί να αφήνει τα κύτταρα του δέρματος να ανανεώνονται με τον φυσιολογικό ρυθμό, περίπου μέσα σε έναν μήνα, τα οθεί να πολλαπλασιάζονται μέσα σε λίγες μόνο ημέρες. Το αποτέλεσμα? Τα κύτταρα δεν προλαβαίνουν να απομακρυνθούν και συσσωρεύονται στην επιφάνεια του δέρματος. Έτσι δημιουργούνται οι χαρακτηριστικές κόκκινες, ξηρές, φωλιδωτές πλάκες που προκαλούν φαγούρα, τσούξιμο και πόνο. Αυτές οι πλάκες είναι το πιο αναγνωρίσιμο σημάδι της ψωρίασης. Εμφανίζονται συχνότερα στο τριχωτό της κεφαλής, στους αγκώνες,
στα γόνατα και μερικές φορές σε άλλα σημεία του σώματος. Παρότι η εικόνα τους μπορεί να τρομάξει ή να δημιουργήσει αμηχανία, υπάρχει κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να υποθεί ξεκάθαρα. Η ψωρίαση δεν είναι μεταδοτική. Δεν κολλάει, δεν περνάει από άνθρωπο σε άνθρωπο, δεν σχετίζεται με κακή υγιεινή. Αυτό που βλέπουμε στο δέρμα είναι η επιφάνεια μιας εσωτερικής φλεγμονής. Και δυστυχώς, πολλοί άνθρωποι με ψωρίαση νιώθουν άβολα ή αγχωμένοι επειδή ο κόσμος γύρω τους μπορεί να υποθέσει ότι οι πλάκες είναι μολυσματικές, κάτι που δεν ισχύει. Η ψωρίαση είναι μια αυτοάνωση φλεγμονή, όχι μια λίμωξη. 3. Διαβήτης τύπου 1. Ο διαβήτης τύπου 1 είναι μια αυτοάνωση κατάσταση όπου το ανοσοποιητικό στοχεύει τα κύτταρα του παγκρέατος που παράγουν ινσουλίνη. Και χωρίς ινσουλίνη το σώμα δεν μπορεί να μετατρέψει τη γλυκόζη σε ενέργεια. Είναι σαν να υπάρχει καύσιμο, αλλά να λείπει ο μηχανισμός που το αξιοποιεί. Ο διαβήτης τύπου 1 μπορεί να εμφανιστεί σε οποιαδήποτε ηλικία, αλλά συνήθως κάνει την εμφάνισή του νωρίς στη ζωή, στην παιδική ή εφηβική ηλικία. Τα πρώτα σημάδια είναι συχνά έντονα, ακατάπαυστη δίψα, ανεξήγητη απώλεια βάρους. Αυτά είναι από τα πιο χαρακτηριστικά πρώιμα συμπτώματα που οδηγούν κάποιον να ζητήσει ιατρική αξιολόγηση. Η καθημερινή διαχείριση του διαβήτη τύπου 1 απαιτεί σημαντικές αλλαγές στον τρόπο ζωής. Όσοι ζουν με την πάθηση χρειάζεται να παρακολουθούν τα επίπεδα σακχάρου και να λαμβάνουν ινσουλίνη καθημερινά. Τα επίπεδα γλυκόζης μπορούν να μεταβληθούν μετά το φαγητό, την άσκηση ή περιόδους στρες, γι' αυτό η παρακολούθηση είναι βασικό κομμάτι της φροντίδας. Παρότι σήμερα δεν υπάρχει οριστική θεραπεία, οι διαθέσιμες μέθοδοι αντιμετώπισης είναι αποτελεσματικές. Με σωστή καθοδήγηση από επαγγελματία υγείας και σταθερή φροντίδα, οι άνθρωποι με διαβήτη τύπου 1 μπορούν να ζήσουν πλήρεις, δραστήριες και φυσιολογικές ζωές. 4. Νόσος Graves. Αυτοάνωσος υπερθυρεοειδισμός. Η νόσος Graves είναι μια αυτοάνωση κατάσταση όπου το ανοσοποιητικό ξυπνάει τον θυρεοειδή περισσότερο από όσο πρέπει. Τον υπερδιεγείρει, τον βάζει σε υπερλειτουργία και έτσι ο οργανισμός πλημμυρίζει από θυρεοειδικές ορμόνες. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται υπερθυρεοειδισμός και όταν ο θυρεοειδής τρέχει, το σώμα ακολουθεί. Οι άνθρωποι με Graves συχνά νιώθουν νευρικότητα ή άγχος, ταχυκαρδία, τρέμουλο στα χέρια, απώλεια βάρους χωρίς προφανή λόγο. Σε κάποιες περιπτώσεις ο θυρεοειδής μεγαλώνει τόσο ώστε να φαίνεται σαν διόγκωση στον λαιμό. Αυτό ονομάζεται βροχοκύλη. Υπάρχει όμως ένα σύμπτωμα που ξεχωρίζει την νόσο Graves από άλλες θυρεοειδικές διαταραχές. Η οφθαλμοπάθεια Graves. Είναι μια κατάσταση όπου οι ιστοί γύρω από τα μάτια φλεγμένουν και διονγκώνονται. Τα μάτια μπορεί να προβάλλουν προς τα έξω, να γίνουν κόκκινα, πρισμένα και ιδιαίτερα ευαίσθητα στο φως. Δεν εμφανίζεται σε όλους, αλλά όταν υπάρχει αποτελεί χαρακτηριστικό σημάδι της νόσου. Η νόσος Graves χρειάζεται πάντα αξιολόγηση και καθοδήγηση από επαγγελματία υγείας, ειδικά όταν τα συμπτώματα επηρεάζουν την καθημερινότητα ή την όραση. 5. Νόσος Χασιμότο. Η νόσος Χασιμότο είναι μια αυτοάνωση κατάσταση όπου το ανοσοποιητικό επιτίθεται σιγά σιγά στον θυρεοειδή. Δεν τον χτυπά απότομα, τον φθείρει σταδιακά μέχρι που ο αδένας δυσκολεύεται να παράγει αρκετές ορμόνες. Και όταν ο θυρεοειδής υπολειτουργεί, εμφανίζεται ο υποθυρεοειδισμός, το ακριβώς αντίθετο από αυτό που συμβαίνει στην νόσο Graves. Ο θυρεοειδής επηρεάζει σχεδόν κάθε λειτουργία του σώματος. Γι' αυτό, όταν πέφτει η παραγωγή ορμονών, όλα μοιάζουν να κινούνται πιο αργά. Τα πιο συνηθισμένα συμπτώματα περιλαμβάνουν ξηρό δέρμα, εξάντληση, τριχόπτωση, ευαισθησία στο κρανίο, αύξηση βάρους χωρίς προφανή
λόγο. Σε κάποιους ανθρώπους εμφανίζεται και κατάθλιψη, καθώς οι ορμονικές αλλαγές επηρεάζουν τη διάθεση και την ενέργεια. Καθώς ο θηρεοειδής προσπαθεί να αντέξει την επίθεση του ανοσοποιητικού, μπορεί να διονγκωθεί και να σχηματιστεί βροχοκύλη, μια ορατή διόγκωση στον λαιμό. Ένα ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι στην αρχή της νόσου, πριν ο θηρεοειδής εξαντληθεί, μπορεί να εμφανιστούν συμπτώματα που μοιάζουν με υπερθηρεοειδισμό. Αυτό συμβαίνει επειδή ο αδένας είναι φλεγμονώδης και απελευθερώνει ορμόνες πιο γρήγορα από το φυσιολογικό. Με τον χρόνο όμως, η λειτουργία του πέφτει. Η Χασιμότο εξελίσσεται αργά. Πολλοί άνθρωποι ζουν με αυτήν για χρόνια χωρίς να το γνωρίζουν, γιατί τα συμπτώματα είναι ύπουλα και εύκολα αποδίδονται στο στρες, στην ηλικία ή στην κούραση της καθημερινότητας. Μέχρι που κάποια στιγμή γίνονται αρκετά έντονα, ώστε να μην μπορούν πλέον να αγνοηθούν. Η σωστή αξιολόγηση και καθοδήγηση από επαγγελματία υγείας είναι απαραίτητη, ειδικά όταν τα συμπτώματα επηρεάζουν την ενέργεια, τη διάθεση ή τον μεταβολισμό. 6. Νόσος του Κρόν. Η νόσος του Κρόν είναι μια φλεγμονώδης πάθηση του εντέρου, όπου το ανοσοποιητικό στρέφεται ενάντια στο ίδιο το πεπτικό σύστημα. Η φλεγμονή μπορεί να εμφανιστεί οπουδήποτε, από το στόμα μέχρι το ορθό, αλλά πιο συχνά χτυπά το σημείο όπου συναντιούνται το λεπτό και το παχυέντερο, την ηλαιοτυφλική περιοχή. Τα πρώτα σημάδια συνήθως είναι έντονα και ενοχλητικά. Συνεχής ανάγκη για κένωση, ακόμη και αν μόλις έχεις πάει. Ναυτία, επίμονη διάρρεια, κράμπες και πόνος στην κοιλιά, ανεξήγητη απώλεια βάρους. Στην αρχή μπορεί να μοιάζουν ήπια, αλλά όσο εξελίσσεται η νόσος, τα συμπτώματα γίνονται πιο έντονα και πιο δύσκολα στη διαχείριση. Σε αντίθεση με άλλα αυτοάνοσα, η Κρόν εμφανίζεται εξίσου συχνά σε άντρες και γυναίκες. Ένα από τα πιο δύσκολα στοιχεία της νόσου είναι η απρόβλεπτη φύση της. Οι εξάρσεις μπορεί να εμφανιστούν ξαφνικά και να κάνουν την καθημερινότητα, δουλειά, κοινωνικές δραστηριότητες, μετακινήσεις, πραγματική πρόκληση. Πολλοί άνθρωποι με Κρόν νιώθουν ότι πρέπει να ξέρουν ανά πάσα στιγμή που υπάρχει τουαλέτα και συχνά οργανώνουν ολόκληρη τη μέρα τους γύρω από τα συμπτώματα. Αυτό το συνεχές άγχος και η διακοπή της ρουτίνας μπορεί να οδηγήσει σε απομόνωση και να επηρεάσει τη διάθεση και την ποιότητα ζωής. Η Κρόν είναι μια πάθηση που χρειάζεται μακροχρόνια παρακολούθηση και φροντίδα από επαγγελματία υγείας. Με σωστή καθοδήγηση, σταθερή διαχείριση και φροντίδα της γενικής υγείας, οι άνθρωποι που ζουν με Κρόν μπορούν να έχουν μια ενεργή, παραγωγική και υγιή ζωή. 7. Σκλήρυνση κατά πλάκας ή πολλαπλή σκλήρυνση. Η σκλήρυνση κατά πλάκας είναι μια αυτοάνωση πάθηση όπου το ανοσοποιητικό επιτίθεται στα νεύρα που ελέγχουν την κίνηση και πολλές άλλες λειτουργίες του σώματος. Δεν καταστρέφει το ίδιο το νεύρο, αλλά το προστατευτικό του περίβλημα, το μυελώδες κάλυμα, κάτι σαν τη μόνωση που έχουν τα ηλεκτρικά καλώδια. Όταν αυτή η μόνωση φθήρεται, τα νευρικά σήματα επιβραδύνονται ή σταματούν εντελώς. Και τότε εμφανίζονται τα συμπτώματα. Η σκλήρυνση κατά πλάκας δεν είναι ίδια για όλους. Είναι μια πάθηση με πολλές προσωπικότητες, κάτι που την κάνει δύσκολη στην κατανόηση και συχνά απρόβλεπτη. Τα πιο συνηθισμένα πρώιμα σημάδια είναι αδυναμία ή μούδιασμα στα άκρα, θολή όραση ή απώλεια όρασης στο ένα μάτι. Σε αντίθεση με ένα εγκεφαλικό επεισόδιο όπου τα συμπτώματα εμφανίζονται ξαφνικά, η σκλήρυνση κατά πλάκας εξελίσσεται σταδιακά μέσα σε ημέρες ή εβδομάδες. Οι δύο βασικοί τύποι. Υπάρχουν δύο κύριες μορφές της νόσου. 1. Προϊούσα, η λιγότερο συχνή μορφή, τα συμπτώματα επιδεινώνονται σταθερά με τον χρόνο, χωρίς περιόδους βελτίωσης. 2. Υποτροπιάζουσα, υφεσιακή, η πιο συνηθισμένη μορφή. Εμφανίζονται εξάρσεις με νέα συμπτώματα, ακολουθούμενες από υφέσεις, όπου η κατάσταση βελτιώνεται. Μπορεί να περάσουν μήνες ή και χρόνια μέχρι να εμφανιστεί νέο επεισόδιο. Η καθημερινότητα με σκλήρυνση κατά πλάκας. Η σκλήρυνση κατά πλάκας είναι μια πάθηση που χρειάζεται μακροχρόνια παρακολούθηση και εξατομικευμένη καθοδήγηση από επαγγελματία υγείας. Παρότι η πορεία της μπορεί να είναι απρόβλεπτη, οι σύγχρονες θεραπείες βοηθούν πολλούς ανθρώπους να διατηρούν μια ενεργή, παραγωγική και γεμάτη ζωή.
8. Ερυθηματώδης λύκος. Ο συστηματικός ερυθηματώδης λύκος είναι μια αυτοάνωση πάθηση όπου το ανοσοποιητικό επιτίθεται σε υγιείς ιστούς και όργανα. Σε αντίθεση με άλλα αυτοάνοσα που στοχεύουν ένα συγκεκριμένο σημείο, ο λύκος μπορεί να επηρεάσει πολλά συστήματα ταυτόχρονα. Γι' αυτό θεωρείται μια από τις πιο πολύπλευρες και απρόβλεπτες αυτοάνωσες νόσους. Ο λύκος εμφανίζεται κυρίως στις γυναίκες και μπορεί να επηρεάσει το δέρμα, τις αρθρώσεις, τα νεφρά, τους πνεύμονες, την καρδιά, τα αιμοσφαίρια. Γι' αυτό και συχνά ονομάζεται ο μεγάλος μιμητής, γιατί τα συμπτώματά του μοιάζουν με πολλές άλλες παθήσεις και δεν εμφανίζονται ποτέ με τον ίδιο τρόπο σε όλους. Τα πιο συνηθισμένα σημάδια περιλαμβάνουν το χαρακτηριστικό πεταλούδα εξάνθημα στο πρόσωπο, εξάντληση, τριχόπτωση, άφθες στο στόμα. Κάθε άνθρωπος με λύκο έχει τη δική του μοναδική εμπειρία. Άλλοι έχουν ήπια συμπτώματα που έρχονται και φεύγουν, ενώ άλλοι αντιμετωπίζουν πιο έντονες εξάρσεις που επηρεάζουν την καθημερινότητα. Ζώντας με ένα αυτοάνωσο νόσημα. Τα αυτοάνοσα μπορεί να φαίνονται τρομακτικά στην αρχή, αλλά η γνώση είναι δύναμη. Το να καταλάβεις τι συμβαίνει στο σώμα σου είναι το πρώτο βήμα για να το διαχειριστείς. Είτε παρατηρείς πρώιμα σημάδια, όπως κόπωση, πόνο στις αρθρώσεις ή δερματικές αλλαγές, είτε έχεις ήδη λάβει διάγνωση ή καθοδήγηση από επαγγελματία υγείας, κάνει τεράστια διαφορά στην ποιότητα ζωής. Ο γενικός γιατρός ή ο παθολόγος είναι συνήθως το πρώτο σημείο επαφής. Μπορεί να αξιολογήσει τα συμπτώματα, να ζητήσει τις κατάλληλες εξετάσεις και να σε κατευθύνει στα επόμενα βήματα. Με σωστή παρακολούθηση, υποστήριξη και θεραπευτική καθοδήγηση, οι άνθρωποι με αυτοάνοσα μπορούν να ζήσουν πλήρεις, δραστήριες και ισορροπημένες ζωές.